Καλώς ήλθατε στην ιστοσελίδα rustici.com. Με αυτό το βίντεο θέλουμε να δείξουμε πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί ο συλλογικός διεθνής κατάλογος της ιστοσελίδας rustici.com και πόσο εύκολο είναι να αναζητήσουμε ένα ακίνητο της αρεσκίας μας με ένα μόνο κλικ. Για να ξεκινήσουμε, ας πάμε στην αρχική σελίδα της ιστοσελίδας rustici.com. Όπως βλέπουμε, η υπηρεσία παρέχεται σε πολλές γλώσσες. Κάθε επισκέπτης θα επιλέξει τη γλώσσα προτίμησής του. Για παράδειγμα, ας μπούμε στη σελίδα Αγγλικά. Το κόκκινο βέλος μας δείχνει πού θα πληκτρολογήσουμε. Ανοίγει η σελίδα στη γλώσσα προτίμησής μας. Για να προχωρήσουμε στην έρευνά μας, πληκτρολογούμε πάνω στη λέξη «Αναζήτηση». Κατά αυτόν τον τρόπο, μας εμφανίζεται η μηχανή αναζήτησης, η οποία παρουσιάζεται με μία σειρά από παράθυρα, πολύ χρήσιμα για να ρυθμίσουμε την έρευνα ανάλογα με την επιθυμία μας. Τα παράθυρα είναι πολυάριθμα, μα δεν είναι υποχρεωτικό αυτά να συμπληρωθούν. Όπως μας υποδεικνύει το κόκκινο βέλος, είναι αρκετό να συμπληρωθούν μονάχα τα παράθυρα που είναι χρήσιμα. Και αρκεί ένα κλικ πάνω στο πλαίσιο αναζήτηση στο κάτω μέρος του εντύπου. Αν για παράδειγμα θέλουμε να κάνουμε μία έρευνα για ένα ακίνητο που βρίσκεται στην Τοσκάνη και έχει το κείμενο περιγραφή στα γερμανικά και αποτελείται τουλάχιστον από 3.000 τετραγωνικά μέτρα έκτασης, είναι αρκετό να χρησιμοποιήσουμε τα παράθυρα που ενδείκνυνται από το βέλος. Τοποθεσία Τοσκάνη, γλώσσα κειμένου γερμανικά, έκταση πάνω από 3.000. Τώρα φτάνει να πάμε στο κάτω μέρος του εντύπου και να πληκτρολογήσουμε πάνω στο πλαίσιο αναζήτηση. Σε ελάχιστο χρόνο θα εμφανιστούν όλα τα ακίνητα που ανταποκρίνονται στο αίτημά μας. Αν κάποιο από αυτά μας ενδιαφέρει, αρκεί να κάνουμε ένα κλικ πάνω στη φωτογραφία, όπως μας υποδεικνύεται από το βέλος, και ανοίγει η σελίδα με λεπτομερή περιγραφή σε διάφορες γλώσσες, με πληροφορίες και φωτογραφίες. Αν ενδιαφέρεστε να επικοινωνήσετε με τον καταχωρητή της αγγελίας για περαιτέρω πληροφορίες ή για αγορά, αρκεί να πάτε στο κάτω μέρος της καρτέλας και να πληκτρολογήσετε στο πλαίσιο «Επικοινωνία με τον καταχωρητή». Ανοίγει μία σελίδα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, όπου είναι αρκετό να συμπληρώσετε τα δικά σας στοιχεία και να το αποστείλετε στον καταχωρητή. Όπως διαπιστώνετε, η διεύθυνση του καταχωρητή προβάλλει αυτόματα ως παραλήπτης. Τέλος, μερικές εκτιμήσεις. Η αναζήτηση γίνεται γρήγορα και με ακρίβεια με ένα μόνο κλικ. Η υπηρεσία παρέχεται σε επίπεδο διεθνές.